Ήλι, θα σας περιμένει ο κύριος Ζαφόλιας με τον τζιπ σας. Πηγαίνετε. Το καλό. Γεια Τρακτοράκο. Κύριε Χόφμαν, νομίζω ξεχάσατε το σπουδότερο. Ναι, βέβαια. Πρέπει να δούμε τώρα ποια από όλες σας θα μείνει πίσω και επί σκηνής για να καθυστερήσει τον κύριο Σαγγελέα με την παρέα του, ώστε οι υπόλοιποι να διαφύγουμε εύκολα. Ουσιαστικά, μία από εσάς θα θυσιαστεί για τους υπόλοιπους. Σκεφτείτε το καλά και θα το συζητήσουμε όσο θα λείπει ο κύριος Παυλάτος. Πηγαίνετε εσείς. Δεν υπάρχει τίποτα να συζητήσουμε. Εγώ θα μείνω. Όχι, υπάρχει. Εγώ. Πάτε πάλι να καπελώσετε το λαϊκό κίνημα, Εγώ θα μείνω. Που έχω και το χούι να θυσιάζομαι για το λαό. Δεν κατάλαβα, θα μας καπελώσει πάλι το κουκουέ. Εγώ θα μείνω. Είστε όλες. Να σας πιάσω.